φιλαράκια μου, καλημέρα. Τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Καλοκαιράκι. Ελπίζω να περάσατε καλά όσοι πήγατε διακοπές, να ξεκουραστήκατε, να γεμίσατε εικόνες. Το ίδιο να κάνετε και όσοι είσαστε τώρα διακοπές ή όσοι θα πάτε με τους τελευταίους. Καλοκαιράκι όπως είπαμε. Μας λύσαξε φέτος, μας άλλαξε τα φώτα. Με τόση ζέστη ούτε η μηχανή δεν υποφέρεται. 3 μήνες τώρα μας έχει αλλάξει τα φώτα. Και μια σκηνή το καλοκαιράκι υπάρχει ένα μεγάλο θέμα. Θεματάρα. Βουνό ή θάλασσα. Θάλασσα ή βουνό. Παραλία ή καταράχτες. Κεριάκια. Για εμάς τους μηχανόβιους νομίζω ότι είναι λίγο ξεκάθαρα τα πράγματα, αλλά όχι πάντα. Κάποιος μπορεί να τα κάνει και τα δύο βεβαίως, δεν το συζητάμε. Κατά την προσωπική και ταπεινή μου άποψη, βουνό. Βουνό 100%. Δροσιά, τοπία, πράσινο. Τώρα βρισκόμαστε στο Εθνικό Πάρκο της Πίνδου, στο Βίκο. Βολτάρουμε μέσα στο βουνό. Απολαμβάνουμε τη φύση όσο μπορούμε ακόμα πριν την κάψουνε, πριν τα ρημάξουνε όλα. Και εδώ που τα λέμε ρε παιδιά, εκεί που έχουν φτάσει οι καλοκαιρινές διακοπές στα νησιά είναι απλησίαστες. Οι νησιώτες την έχουν ακούσει στερεοφωνικά, Dolby Surround. Οι μάγκες εκεί θέλουν να δουλεύουν 3, 4, 5 μήνες επειδή έχει ανοίξει λίγο και η τουριστική περίοδο, και τους υπόλοιπους μήνες να τρώνε και να πίνουν στην υγεία του κορόιδου. Τα κορόιδα είμαστε εμείς, έτσι. Παρεξηγούμαστε. Όλοι μας. Εγώ λοιπόν αποφάσισα εδώ και 3-4 χρόνια ότι δεν τους δίνω ούτε ευρώ, ούτε λεπτό του ευρώ. Το έχουν παρακάνει, το έχουν παραξηλώσει. Είπαμε να δουλεύεις, να ζεις, να οικονομήσεις. Εγώ δεν λέω να μην οικονομήσεις, γιατί να μην οικονομήσεις. Αλλά δεν μπορείς να γίνεις ζάμπλωτος ρε φίλε επειδή έχεις να πούμε 2 δωμάτια σε ένα νησί. Για μισό λεπτό να πούμε. Για μισό λεπτό. Ούτε μπορείς με 3, 4, 5 μήνες δουλειάς να κάνεις ζωάρα. Αν έχεις επιλέξει αδερφέ μου να δουλέψεις 5 μήνες το χρόνο, γιατί έτσι γουστάρεις, καλά κάνεις, αλλά δεν μπορείς να κάνεις με 5 μήνες δουλειάς και ζωάρα. Έτσι τουλάχιστον λέει η λογική. Και στην τελική δεν θα κάνεις τη ζωάρα σου εις βάρος της δικιάς μου τσέπης. Αν μου πεις φίλε μου, είναι η επιλογή του καθενός πως θέλει να τρώει τα λεφτά του. Σωστό. Με γεια τους, με χαρά τους. Ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. Το σίγουρο πάντως είναι ότι υπάρχουν περιοχές στην υπηρετική Ελλάδα που είναι υπέροχες, που είναι φανταστικές, που οι τιμές ακόμα κρατάνε φυσιολογικές. Οι τιμές είναι φυσιολογικές, σε δωματιάρες, με πρωινάρες, μέσα στη φύση. Με θερμοκρασίες που είναι καθαρά μοτοσυκλετιστικές. Να κάνεις βόλτα μέσα στο βουνό με 20, με 19, με 18 βαθμούς.
να το ευχαριστιέσαι, να δροσίζεσαι πάνω στη μηχανή και όχι να σου βγαίνει η πίστη. Δεν είναι δροσιά ρε παιδιά να είσαι πάνω σε μια καρέκλα στην παραλία, να πίνεις μια παγωμένη μπύρα και να νομίζεις ότι δροσίζεσαι. Δεν είναι δροσιά αυτό. Δεν είναι δροσιά. Και οι θάλασσες τι, κατρουλιό. Δροσίζεσαι τώρα σε αυτές τις θάλασσες? Δεν δροσίζεσαι. Ενώ στα ποτάμια δροσίζεσαι. Τον χάνεις λίγο, ξέρετε τι εννοώ, αλλά δεν πειράζει. Εκεί παίρνεις δροσιά για ένα χρόνο, μέχρι τις επόμενες διακοπές. Στα φαράγγια και στις λίμνες και στους καταράχτες. Μαγικά πράγματα. Και νομίζω ότι στην τελική και για μας με τις μοτοσικλέτες απολαμβάνεις και την οδήγησή σου και βλέπεις και όλη την Ελλάδα και τη ευχαριστιέσαι. Και στην τελική είναι και πιο φιλόξενοι από εδώ ρε παιδιά οι άνθρωποι. Γιατί δεν έχουν αυτό το με το που σε βλέπουνε το γερακές και το μάτι να με πώς θα σταρπάξουνε. Είναι πιο φιλόξενοι, θα σου χαμογελάσουνε, θα σε καλωσορίσουνε, θα σου δώσουνε καλό βαΐ να φας, καλά κρέατα. Στα νησιά κάθεσαι σε ταβέρνα και σου λένε έλα φίλε τελείωσες γιατί θέλουμε το τραπέζι, έλα μην το παρακάνεις. Έφαγες, ήπιες, γεια σου. Φαράκι του Βίκου, μαγκές. Ο δρόμος αρκετά καλός όπως βλέπετε, έχει τα χαζά του, θέλει λίγο προσοχή, δεν είναι για πολύ γρήγορα περάσματα, αλλά γενικά ο δρόμος είναι καλός. Έχει τις κοτρονίτσες του. Από κάτω ο ΑΟΣ ποταμός. Έχει νεράκι αλλά μην φανταστείτε. Μόνο σε όποια σημεία είναι συγκεντρωμένο, είναι μικρή η κήτη, μόνο εκεί βλέπεις νερό. Καλούτσικο. Εγώ ρε παιδιά τι να σας πω, χθες και προχθές ήμουνα στην Καστοριά. Μαγική πόλη, με ξελόγιασε. Πραγματικά πιστεύω ότι όσοι ζουν στην Καστοριά πρέπει να είναι πάρα πολύ ευτυχισμένοι. Είναι μέσα στη φύση, στη λίμνη, με υπέροχες διαδρομές. Έκανα μια διαδρομή εχθές που νομίζω ότι όλοι πρέπει να την κάνουμε. Έφυγα από Καστοριά, ανέβηκα στο χιονοδρομικό στο Βίτσι, 2.000 και 2.300 υψόμετρο, 17 βαθμούς Κελσίου, μαγεία έτσι, μαγεία. Άπειρο το δάσος, άπειρο, πραγματικά άπειρο. Καλός ο δρόμος, καλός, χωρίς πολλά παρατράγουδα. Και από το Βίτσι μετά κατέληξα στο Νυμφαίο, το οποίο είναι ένα υπέροχο χωριό. Άρα αυτές οι γέφυρες της ΜΟΜΑ αθάνατες, αθάνατες. Λοιπόν, τι έλεγα, ναι, κατέληξα στο χωριό στο Νυμφαίο, το οποίο είναι πραγματικά απίστευτο χωριό. Απίστευτο χωριό. Έχει χαρακτηριστεί διατηρηταίο. Είναι ένα από τα 10 ομορφότερα χωριά κατά την UNESCO. Τώρα θα σας γελάσω, δεν ξέρω αν αυτό είναι ευρωπαϊκό ή παγκόσμιο. Νομίζω ευρωπαϊκό θα είναι, δεν νομίζω να είναι. Σημασία πάντως έχει ότι είναι ένα απίστευτο χωριό
και όλη η διαδρομή από Καστοριά, Βίτσι, Νυμφαίο είναι τρέλα. Είναι τρέλα. Είναι πολύ ωραιότερο από αυτό που βλέπετε αυτή τη στιγμή στο χαράκι του Βίκου. Πολύ ομορφότερο και πολύ πιο δροσερό. Και ο δρόμος είναι παρόμοιος. Δεν βρίσκω εγώ προσωπικά δηλαδή το λόγο γιατί να πάω σε ένα νησί να κάθομαι σε μια ξαπλώστρα και να μου πιάνουν τον κόλλο από την ώρα που ξυπνάω μέχρι την ώρα που κοιμάμαι και να μην τα φάω σε βενζίνες, χαζεύοντας και απολαμβάνοντας αυτή τη φύση, αυτή τη μαγεία που εκεί που περνάς, περνάει και ένα ελαφάκι και ένα σκιουράκι και καμιά αρκούδα, γιατί από εκεί από Καστοριά έχει και αρκούδες. Δεν πέτυχα, μόνο ελαφάκια πέτυχα, αρκούδα δεν πέτυχα. Καλύτερα εδώ που τα λέμε. Αλλά ναι, για μένα το νησί είναι τελειωμένο. Δεν τους δίνω ούτε ευρώ, ούτε cents. Ούτε cents. Δεν τους τα δίνω. Νομίζω ότι έχει παραγίνει το κακό και δεν συμφωνώ με όλο αυτό που γίνεται. Έχουν κάνει τα νησιά ριβιέρες για τους ξένους και μόνο, νομίζοντας ότι οι ξένοι είναι χαζοί και δεν καταλαβαίνουν τι γίνεται. Αλλά δεν πειράζει, έχει ο καιρός γυρίσματα. Ό,τι ανεβαίνει κατεβαίνει. Φέτος ο τουρισμός έχει αυξηθεί απέναντι στην Τουρκία πάρα πολύ, τα παράλια, γιατί όπως σας είπα και οι ξένοι δεν είναι χαζοί. Βλέπουν ότι εδώ η μέρα σου κοστίζει 200 ευρώ και απέναντι στην Τουρκία η μέρα σου κοστίζει 50 ευρώ. Τι είναι, μαλάκες είναι, χαζοί είναι. Δεν πειράζει, από μένα τα νησιά έχουν φάει μαύρο. Μέχρι να συνετιστούν έχουν φάει μαύρο. Ακόμα και στο δικό μου το νησί, γιατί καταγωγή μου είναι από τη Ζάκυνθο, δεν θέλω να τους βλέπω. Που κάποτε η Ζάκυνθος ήταν από τα πιο φτηνά νησιά. Και για να σας δώσω να καταλάβετε, πέρυσι που ήθελα να πάω για 3-4 μέρες, επειδή ήταν κάτω Σόι, ήταν ο αδερφός μου, ήταν η νύφη μου, ήταν ο βαφτισιμιός μου και ήθελα να πάω για 3 μέρες. Έψαξα να βρω ένα δωμάτιο κάπου κοντά στο χωριό. Στο χωριό ρε μαγκα, στο χωριό. Και ζητάγανε στο χωριό 140 ευρώ τη βραδιά. Έχουνε τρελαθεί. Δεν σου μιλάω για βουνό με θέα, δεν σου μιλάω για θάλασσα για παραλία με τη θάλασσα στο μισόμετρο. Στο κολοχώρι. Ρε φίλε, σε ποιο Θεό πιστεύεις? Σε ποιο Θεό, πραγματικά, πες μου σε ποιο Θεό πιστεύεις? Τέλος πάντων, δεν πήγα, όπως σας είπα, δεν τους τα χαραμίζω για κανένα λόγο. Δεν πειράζει, δεν έγινε και τίποτα. Βουνό, εδώ, μάγκες μου, εδώ, βουνό. Νεράκια, γεφυράκια, δροσούλα, έτσι. Άκου λέει 140 ευρώ. Στον πάτο σου αδερφέ, στον πάτο σου. Ούτε καν. Εντάξει. Ναι. Όχι, βουνό παιδιά για μένα είναι ξεκάθαρο η επιλογή, και λόγω μηχανής αλλά και λόγω χρημάτων. Δεν το συζητάω, δεν υπάρχει. Είναι μονόδρομος το βουνό. Είναι μονόδρομος. Άπειρα τα μέρη. Θα μου πεις κάποια στιγμή και εδώ πιθανόν να ανέβουν οι τιμές, όπως υπάρχουν σε κάποια μέρη. Ας πούμε, αν προσπαθήσεις να κλείσεις
ένα δωμάτιο απάνω στο Βίκο θέλουν 120, 150, 200 ευρώ τη βραδιά. Εντάξει φίλε, μην μείνει στο Βίκο, μείνε στην Κόνιτσα όπως μένω εγώ στην Κόνιτσα, που είναι ξέρω εγώ 20 χιλιόμετρα από το Βίκο. Δεν πειράζει, με τη μηχανή σου, βολτάρα ή με το αυτοκίνητό σου. Γιατί πρέπει να μείνω δηλαδή μέσα στο Βίκο? Δεν το καταλαβαίνω. Ναι, ίσως και εδώ κάποια στιγμή αλλάξουν τα πράγματα, γιατί δούνε και αυτοί κάπως Dolby Surround. Παίζει γενικώς το Dolby Surround, είναι της μόδος. Δεν πειράζει ρε παιδιά, υπάρχουν και άλλες επιλογές, υπάρχουν. Σλοβενία, Κροατία, Βουλγαρία, Ρουμανία. Να δούμε και κάτι άλλο, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Και θα το ξαναπώ, ό,τι ανεβαίνει κατεβαίνει. Γιατί τα πράγματα σφίγγουνε, γιατί ο κόσμος ζορίζεται, γιατί ο κόσμος δεν μπορεί να τα δώσει ρε παιδιά, δεν μπορεί να τα δώσει αυτά που ζητάνε. Κάτσε ρε φίλε, γιατί δεν μπορεί να τα δώσει ο χριστιανός δηλαδή, και να θέλει. Κάποτε που ήμασταν πιτσιρίκια, δεν ξέρω, οι γονείς μας με ένα δώρο και κάτι ακόμα κάνανε διακοπές ξέρω εγώ 15 μέρες. Και τώρα με ένα δώρο και 3 δώρα ακόμα πας για 5 μέρες. Μην τρελαθούμε τώρα. Πού να τα βρει ο κόσμος τα λεφτά? Εδώ δίνουμε και τον νεφρό μας για να πάρουμε ένα μηχανάκι. Θα δώσουμε κι άλλο ένα λεφρό κάθε χρόνο για να πηγαίνουμε. Γεια σας παιδιά. Θα δίνουμε κι άλλο ένα λεφρό κάθε χρόνο δηλαδή για να πηγαίνουμε διακοπές. Ο άλλος έχει ας πούμε οικογένεια, έχει 2 παιδιά και θέλει να πάει 5 μέρες σε ένα νησί και πρέπει να χαλάσει 2 μισθούς. Όχι 2 δώρα, 2 μισθούς. Είμαστε καθόλου καλά? Όχι, είναι υπερβολή. Έχει καταντήσει αηδία αυτό το πράγμα. Ναι. Για μένα λοιπόν το ερώτημα, μάλλον η απάντηση στο ερώτημα είναι ξεκάθαρη. Είναι μονόδρομος, είναι βουνό. Είναι εικόνες απείρου κάλους. Και πάλι ξαναλέω, για όσους μπορούν να τις εκτιμήσουν τις εικόνες αυτές. Γιατί υπάρχει και κόσμος που σου λέει εντάξει ρε φίλε, μια λίμνη και τι έγινε? Χέστηκε φοράδα στα αλούνι. Δάσος και τι έγινε? Εγώ θέλω να βολτάρω στη Μύκονο για να χαζεύω τα μωρά. Εντάξει ρε φίλε, πήγαινε στη Μύκονο να χαζεύεις τα μωρά. No προβλέμου. Νάτος, ωραίος. Αυτά είναι. Τα μπεμβεδάκια δίνουνε και παίρνουνε. Ναι παιδιά, βλέπετε τη διαδρομή. Μια τυχαία διαδρομή, όχι ιδιαίτερη, πιστέψτε με, όχι ιδιαίτερη για όσους δεν έχουν βγει παρά έξω να ταξιδέψουν. Αυτοί που έχουν ταξιδέψει το καταλαβαίνουν ότι αυτό που βλέπουμε αυτή τη στιγμή δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Υπάρχουν μέρη που πραγματικά σταματάς και λες αφήστε με εδώ, φυγέτε, πάρτε και τη μηχανή, φυγέτε στο καλό, εγώ θα κάτσω εδώ. Απίστευτα μέρη, απίστευτα μέρη. Και το πρόγραμμα βέβαια έχει και λίγο καρπενήσι. Κλασικά, εγώ με το καρπενήσι έχω έρωτα. Το καταπράσινο καρπενήσι. Τώρα θα πάμε να μπούμε και λίγο στο Πάπικο να δούμε πως είναι και από εκεί. Δεν το έχω κάνει, ήρθε η ώρα του. Αν και φέτος το πρόγραμμα έλεγε εξωτερικό, αλλά δεν μου κάτσε. Στραβώσανε κάποια πραγματάκια και δεν τα κατάφερα, δεν πειράζει. Να είμαστε καλά, να έχουμε την υγεία μας, να είμαστε όρθιοι και να κάνουμε ψυχοθεραπεία, να γουστάρουμε.
Και ένα άλλο που σκέφτομαι, ρε παιδιά, για να πω και την αμαρτία μου, είναι ότι εμείς που ταξιδεύουμε με τις μηχανές, καλό είναι να υποστηρίξουμε και αυτές τις οικονομίες εδώ απάνω, οι οποίες δεν περνάνε και πολύ καλά. Υπάρχουν μικρά κοριά, μικρές κομμοπόλεις που περνάνε δύσκολα, πραγματικά δύσκολα. Και είναι και αξιοπρεπείς οι άνθρωποι και είναι και χαμογελαστοί, και είναι καλό λίγο να στηρίξουμε και αυτή την οικονομία στα ορεινά χωριά, έστω και σε ένα καφενείο του χωριού που θα κάτσεις και θα πάρεις ένα αναψυκτικό, μια μπύρα. Είναι κάτι, είναι κάτι, είναι κάτι, είναι κάτι. Τέλος πάντων, αλλά έτσι απλά ήθελα να καταθέσω την άποψή μου για το ερώτημα του καλοκαιριού, θάλασσα βουνό. Σας την είπα, είναι καθαρά η προσωπική μου άποψη. Όποιος διαφωνεί, όποιος συμφωνεί, πάντα είναι ανοιχτή η συζήτηση. Ευχαρίστως να το κουβεντιάσουμε με όποιον θέλει. Εγώ έτσι κλείνοντας θα σας πω ότι υπάρχει ένα βιντεάκι πιο πριν από αυτό που έτσι φαίνεται μια γυροβολιά στην Καστοριά. Φαίνεται και λίγο η διαδρομή αυτή που σας έλεγα από την Καστοριά, Βίτσι και Νυμφαίο, για όποιον θέλει να χαζέψει λίγο, να πάρει ιδέες για ταξίδια, γιατί για μένα αυτός είναι ο λόγος που ανεβάζω τα βιντεάκια. Να μοιραζόμαστε διαδρομές για να μπορούμε να τις απολαμβάνουμε και να γουστάρουμε, να το ευχαριστιόμαστε. Όποιος θέλει λοιπόν το χαζεύει και παίρνει ιδέες. Δεν έχω κάτι άλλο να σας πω. Το μόνο που έχω να πω είναι αυτό που λέω πάντα: οδηγάτε συνετά, να οδηγάμε συνετά, να κάνουμε την ψυχοθεραπεία μας, γιατί η τρέλα είναι παντού, είναι ολούθε και η μηχανή είναι φάρμακο και μόνο εμείς μπορούμε να το καταλάβουμε ότι είναι φάρμακο, κανένας άλλος. Αυτά προς το παρόν, σας αφήνω, σας φιλώ στα μούτρα και θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια σας ρε αλάνια.